μου, κορίτσι μου, εγώ για το καλό σου το κάνω. Του αρέσεις. Πες το ναι και θα σε ντύσεις στο μετάξι και στο χρυσάφι. Όχι σαν το φιλαράκο σου. Τον Κώστα τον αγαπώ. Αυτός δεν νοιάζεται παρά να σε γλεντάει. Ένα ξερό φίλο δεν σου έχει χαρίσει. Μα είναι φτωχός. Ναι, με πλούσια καρδιά. Και αν δεν ήμουν εγώ, θα έχεις γίνει ρεζίλη σε όλο τον κόσμο. Το ξέρω, κυρία Κατίνα. Γι' αυτό. Ενώ για βρούσεις έχει λεφτά και είναι ξετρελαμένος μαζί σου. Και αν αύριο το μεσημέρι που θα έρθει εδώ, έτσι κι εσύ. Όχι, δεν μπορώ. Πάλι τα ίδια. Το καλό που σου θέλω. Θα σκεφτώ. Σο για σκέψη διάλεξε ή τη συμβουλή μου και την προστασία μου ή το ψωριασμένο ερωτά σου και τον αδελφό σου που θα τα μάθει όλα. Όχι, όχι αυτό. Θα ξαναμιλήσουμε. Τώρα πρέπει να πηγαίνω. Πήγαινε και αύριο σε 3 σε περιμένω γιατί... Καλά, καλά. Ακόμα δεν τέλειωσες πρόσωπο. Τελειώνει ξένη δουλειά. Ας όψετε ο προκομμένος μου με τη φτώχεια και τη βλακεία του. Θυσίασα τα καλύτερά μου χρόνια γι' αυτόν και τώρα δουλεύω για να τον ταΐζω. Και αυτός όλη μέρα τσακίζεται. Άρρωστος άνθρωπος. Και το βράδυ πεκρουλιάζει στην ταβέρνα. Γιατί εσύ γκρινιάζεις μαζί του συνεχώς. Πού γίνεις και εσύ, ένα μαζί του. Όχι, αλλά να λέμε και του στραβού το δίκιο. Στο κάτω-κάτω σταμάτα να δουλεύεις. Κάτι εκείνος, κάτι η Τούλα. Μόνο με τη βελόνα πρίκα δεν γίνεται. Δεν έχει η Τούλα ανάγκη από πρίκα. Και αν θέλεις, εγώ της βρίσκω γαμπρό. Ας μου λείπουν οι δικοί σου οι γαμπροί. Και όμως για την Τούλα... Άκουσε Κατίνα. Μακριά από το κορίτσι μου γιατί... Μην κοιτάς που δεν μιλάω. Βλέπω. Καλά, καλά. Μια συμβουλή σου δώσα. Δεν είπα τίποτα. Τα γλίτωνες όμως κι εσύ από τα βάσανα. Καλησπέρα, κυρία Κατίνα. Τι κάνετε? Καλά, παιδί μου. Ευχαριστώ. Είχα μέρες να σε δω. Είχα δουλειές έξω. Τι θέλετε, κύριε? Καλησπέρα σας. Είδα ότι δικιάζετε ένα δωμάτιο και... Ναι, σε έστειλε κανείς, παιδί μου. Όχι, το είδα στην πόρτα. Μπορώ να το δω? Ευχαρίστως. Ελάτε μαζί μου. Περάστε. Το καλύτερό μου δωμάτιο. Πόσο νίκη? 200 το μήνα. Πολλά. Μα είναι επιπλωμένο και δροσερό και καλογειτονεμένο. Από εκεί μια κοπέλα σαν τα κρύα νερά, ζωντοχύρα, σχεδόν μόνη της. Σχεδόν. Ο φίλος της είναι παντρεμένος και εσείς που υπηρετείτε, πώς σας λένε? Σύμφωνοι. Και το βράδυ φέρνω και τα ρούχα μου. Όπως θέλεις, παιδί μου. Θα πάρεις μια μαστίχα για το καλό. Δεν είναι ανάγκη. Μα κάτσε, θα γνωρίσεις και τους συγκατοίκους. Από εδώ, κύριε Αντώνης. Χαίρομαι πολύ. Και η κόρη του η Τούλα. Και ο καινούριος μου νικάρης. Γιάνκος Χαρίτος, αξιωματικός. Υπαξιωματικός. Καλομελέτα και έρχεται. Να και η ψυχικάρα η φαντασμένη. Πότε βλέπω ψώνια, Εύα μου. Τα βολεύομαι. Δόξα σοι ο Θεός. Ο Θεός ή ο Θείος. Τι θες να πεις με αυτό? Τίποτα, τίποτα. Ας μην ήταν ξένος άνθρωπος και θα σε διόρθωνα εγώ. Καθαρός ουρανός στο τραπέζι δεν φοβάται. Τι έχεις να πεις? Τίποτα, τίποτα. Εγώ πρέπει να πηγαίνω. Και όπως είπαμε, κυρία Κατίνα. Αυτή τη φορά γελάστηκες, κύριε Κατίνα. Μπα, κάτι θα της έτυχε και δεν μπόρεσε να έρθει στην ώρα της. Αλλά θα έρθει. Μπορεί. Εγώ όμως δεν θα είμαι εδώ. Δεν θα μείνω βέβαια ως το βράδυ. Δεν θα χρειαστεί. Η κυρία Κατίνα δεν γελάστηκε ποτέ μέχρι σήμερα.
Καλώ το κορίτσι μου, την ωραία μου. Να σου συστήσω τον κύριο Γιαβρούση, το θαυμαστή σου, το χρυσόν άνθρωπο με την καλή καρδιά. Χαίρομαι πολύ, Δεσποινής. Είναι λίγο ντροπαλή, αλλά θα συνηθίσει και τότε θα δείτε τι θα σε έχει. Φαντάζομαι από ό,τι μου είπες και από ό,τι βλέπω. Φαίνεστε λιγάκι στεναχωρημένοι, Δεσποινής. Μήπως θα μπορούσα να σας βοηθήσω σε τίποτα? Όχι, ευχαριστώ. Εμένα να με συγχωρείτε. Θα πάω στη γειτόνισσα να πάρω λίγο καφέ γιατί μου τελείωσε. Να σας φέρω εγώ. Όχι, μείνε να κάνει συντροφιά στον κύριο Γιαβρούση. Τι καλή και τι προνοητική γυναίκα. Όλα τα σκέφτεται. Ναι, δεν της ξεφεύγει τίποτα. Δεν μπορώ να βλέπω ένα όμορφο κορίτσι να στεναχωριέται. Και μπορώ να του δώσω τη χαρά. Πες μου, μικρή μου, τι θα μπορούσα να κάνω για σένα. Ό,τι μου πεις θα είμαι πρόθυμος. Γιατί είσαι ένα χαριτωμένο και όμορφο πλάσμα. Πώς ήταν αυτό? Να, παιδί μου, τελείωσε ο καφές και ήρθα να με κεράσεις ώσπου να ανοίξουν τα μπακάλικα. Πώς το έπαθες εσύ που τα προβλέπεις όλα? Γεράματα, Εύα μου. Εσύ πώς τα πας με το θείο σου? Καλά. Πολύ καλά. Είδες που στα έλεγα. Αυτός είναι ό,τι πρέπει για σένα. Μόνο πρόσεχε μην τον εκθέτεις. Αυτός θέλει να βγαίνουμε μαζί. Εσύ να αποφεύγεις. Είναι παντρεμένος και έχει μια γυναίκα, Θεός φυλάξει. Και εγώ δεν θέλω σκάνδαλα σπίτι μου. Μην ανησυχείς. Σας τρόμαξα? Όχι, αλλά σας είδα ξαφνικά χωρίς να σας περιμένω. Εγώ όμως σας περίμενα. Προχωρούμε? Πού πηγαίνετε εσείς? Όπου με πάτε. Πηγαίνω να παραδώσω αυτό το φόρεμα. Θα έρθω μαζί σας, αν με επιτρέπετε. Και αν μας δει κανείς, Δεν τυχαίνει ποτέ δύο συγκάτοικοι να πάρουν τον ίδιο δρόμο. Άλλωστε θέλω να σας μιλήσω. σε λίγο φτάνω στο σπίτι της πελάτησάς μου, είναι εδώ κοντά. Θα περιμένω να τελειώσεις. Θα αργήσω λίγο. Δεν πειράζει, θα περιμένω όσο και να αργήσεις. Με συγχωρείτε, αλλά είναι ώρα. Σε λίγο θα βγουν οι γειτόνισσες στην αυλή και δεν πρέπει να σας πιάσει η γλώσσα τους. Πάντα προνοητική. Πώς να μην σε συγχωρέσουμε? Βλέπω ότι θα συμφωνήσετε οι δυο σας. Ναι, και θα έρθουμε και αύριο το μεσημέρι εδώ. Έτσι, Αθηνούλα? Α, όχι, η Αθηνά θα έρθει σπίτι σας και έτσι θα έχετε την ησυχία σας. Μπράβο. Ωραία ιδέα. Λοιπόν, αύριο στις 4 σε περιμένω. Ωραία, ωραία. Δεν ξέρετε πόσο χαίρομαι να βλέπω ζευγάρια αγαπημένα. Γεια σου. Στο καλό και μην μας ξεχνάτε. Θα με συγχωρνάς για την τύχη που σου άνοιξα, αρκεί να είσαι έξυπνη και απαιτητική. Δηλαδή, Να ζητάς ό,τι θέλεις, ό,τι χρειάζεσαι. μα ακόμα δεν το γνώριζα. Προπαντός να μην χάνεις καιρό, με τρόπο βέβαια, αλλά όλο να ζητάς και να παίρνεις. Και αν έχεις μυαλό, έξω φτώχεια. Άντε τώρα πήγαινε σπίτι σου και το βραδάκι αν θέλεις, έλα να σου πω κι άλλα. Πάμε να ανάψουμε ένα κεράκι στον Άγιο Δημήτρη. Και δεν πάμε. Αγωνιασμένοι είσαστε, παιδιά μου. Ίσως. Με το καλό σε τούτη την εκκλησιά να αλλάξετε τα στέφανα.
Αργά, πρέπει να γυρίσουμε. Θύμωσες? Όχι, μόνο δεν έπρεπε. Τούλα, σ' αγαπώ. Πάμε. Αργήσαμε. Μόνο που πρέπει να χωρίσουμε τώρα. Θα μην πάμε μαζί στο σπίτι. Έχεις δίκιο. Θα σε δω αύριο. Ναι, ίσως. Δεν ξέρω. Θα σε περιμένω εδώ, στις 7. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Θυμάσαι την Κωστίνα Τζιράκη που είχα στο μαγαζί μου? Άνοιξε δικό του εμπορικό. Στο δόν Ευαγγελιστρίας. Καλύτερα να θυμηθείς εσύ τις προκοπές σου, που σου βγάλαν στο σφυρί το δικό σου. Τυχερά είναι αυτά. Τυχερά, τυχερά, μα βέβαια. Τι κατάφερες εσύ στη ζωή σου ως τώρα. Ατύχησε. Και από τότε μια στιγμή ησυχία δεν μ' αφήνεις. Αν δεν σ' άρεσε, ας μη με έπαιρνες. Μα βλέπεις στάθηκα άτυχη να μπλεχτώ με σένα. Εσύ άτυχη. Ας σταματήσουμε ως εδώ. Βέβαια, δεν σε συμφέρει. Ίσως. Αλλά ένα πράγμα ξέρω μόνο. Πως αν κλείσω τα μάτια μου, θα βρει το κορίτσι με ένα τίμο και καλό όνομα. Καλύτερα να βρεις και μερικές χιλιαδούλες για πρίκα. Εσύ δεν ξέρεις τίποτα άλλο. Ο νους όλος τα λεφτά είναι. Ελάτε, τι σας έπιασε πάλι? Βαρέθηκα, παιδί μου. Καλύτερα να φεύγω για πάντα από τούτη τη ζωή, παρά που... Ωρα καλή. Πες πως θα βάλω τα μαύρα. Μητέρα. Πατέρα, τι είναι αυτά που λες? Κουταμάρες γεροντίστηκες, κόρη μου. Όσο έχω εσένα δεν θέλω να πεθάνω. Πριν σε δω παντρεμένη, ευτυχισμένη. Μα τι σε έπιασε απόψε, πατέρα? Τι έχεις? Τίποτα. Συνοχωρέθηκα λιγάκι. Μα, για πες μου, σαν αλλιώτικη σε βλέπω σήμερα. Σου σημαίνει τίποτα? Η ιδέα σου, πατέρα. Ίσα ίσα που ποτέ δεν ήμουν καλύτερα. Άκουσε, Τούλα. Σκέπτομαι να πάω ασυρματιστή σε ένα υπεροκειάνιο. Γιατί? Είμαστε τόσο ευτυχισμένοι. Δεν θέλω να φύγεις, Γιάνγκο, σε θέλω κοντά μου. Όταν μπαρκάρω θα έχω λεφτά και τότε θα μπορέσω να χτίσω ένα παλάτι για σένα. Και όλοι θα το βλέπουν και θα λένε: αυτό το χτίσε ο Γιάνγκος ο Χαρίτος για την αγαπημένη του την Τούλα. Καλύτερα ένα μικρό σπιτάκι που να χωράει μόνο τους δυο μας. Όταν είναι μικρό δεν θα χωράει την αγάπη μας. Γι' αυτό ο Περικλής έκανε τούτα όλα, ολόκληρη Ακρόπολη. Από αγάπη? Βέβαια, ήταν τρελός από έρωτα για την ασπασία. Θα ήταν πλούσιος. Μπα, ήταν σπουδαίος άνθρωπος, μεγάλο κεφάλι. Και ήταν και το κουβέρνο. Λοιπόν. Εκείνο τον καιρό έβγαινε στην Αθήνα και συναπαντούσε στους θεούς. Τον Απόλλωνα, την Αθηνά, την Αφροδίτη. Όπως τώρα συντυχαίνεις να πούμε, τον Γιαβρούση, την Κυρακατίνα, την Εύα. Μια μέρα που λες ο Περικλέτος, βρει στο δρόμο την Αφροδίτη. Τι γίνεσαι, Περικλή μου, του λέγει. Α, και ευχές έχω. Γιατί δεν σου φτάνει που εμείς οι θεοί σε κάναμε κοτζαμάρχοντα? Δεν λέω, κύριε Αφρούδο μου, αλλά μπορεί να ζήσει ο άνθρωπος χωρίς έρωτα. Και ασπασία? Δεν την ήξερα ακόμη, τη γνώρισε ένα πανηγύρι. Μόλις την είδε, τρελάθηκε. Και την πήρε γυναίκα του? Αυτό δεν το ξέρω. Ξέρω μόνο πως την αγάπησε τόσο που άρχισε να κάνει τρέλες. Μαζί τους καλύτερους μαστόρους. Μέρα νύχτα δούλευαν. Και μια μέρα που τελείωσαν, παίρνει την ασπασία λαμπρατσέτα και την πηγαίνει και πάνω και της λέγει: όλα για σένα γίνανε. Πόσο πολύ την αγαπούσε. Πάμε κι εμείς να τα δούμε από κοντά. Πάμε, άμα θέλεις. Είναι τόσο ωραία εδώ. Είμαι τόσο ευτυχισμένη. Δεν θέλω να φύγεις ποτέ από κοντά μου. Να μείνουμε πάντα μαζί όπως αυτή. Μα τι ησυχία έχει εδώ. Κρυώνεις και τρέμεις έτσι. Κάνει ψύχρα. Μα φοβάμαι κιόλας. Γιατί μόνο από την ημέρα που σε γνώρισα ένιωσα χαρά. Για πρώτη φορά στη ζωή μου, τη μόνη μου χαρά. Και φοβάμαι πως δεν θα κρατήσει. Όχι, Γιάνγκο μου. Μα πώς με κάνεις έτσι? Γι' αυτό να είναι. Είναι τόσο βαρύ που δεν πρέπει να φοβάσαι. Φίλε και τα ρούχα σου να έχεις τα μισά. Δεν θέλω το κορίτσι μου να... Να! Τι έγινες? Πού γύρισες ως αυτή την ώρα? Άργησα στην κυρία Φιλίου και με κράτησε να φάω μαζί της. Δεν στα έλεγα. Δεν ήταν ανάγκη να ανησυχείς. Μα εσύ έχεις τα χάλια σου. Το μαλλιά σου πώς είναι έτσι? Για κοίτα καλά, κακομοίρα μου. Τι θες να πεις, μητέρα? Μπας και σου με κανένα φιλαράκο. Φρόσο, δεν τρέπεσαι να μιλάς έτσι για το κορίτσι σου. Πήγαινε, παιδί μου, να ησυχάσεις, θα είσαι κουρασμένη.
Καλώς το παιδί μας. Από πού έρχεσαι τέτοια ώρα? Υπηρεσία, κύριε Αντώνη. Είχαμε ένα μεζέ. Έχασες. Τι νέα άκουσες απόψε στον ασύρμα? Δεν βαριέσαι. Δεν κάνει να μας τα πεις. Είναι στρατιωτικά μυστικά, δεν λέγονται? Μυστικά απόψε και αύριο θα τα γράφουν όλες τις εφημερίδες. Ποιος? Εγώ, παιδί μου, σου φέρα τον καφέ σου. Δεν έχεις υπηρεσία σήμερα? Και βέβαια έχω. Κόπιασε. Άργησες και έλεγα να θα σε ξυπνήσω. Έλεγα κιόλας πως θα είσαι κουρασμένος. Μπα, χθες κοιμήθηκα νωρίς. Το ξέρω, πιο νωρίς από κάθε άλλη φορά. Μου κάνεις τη χάρη να μου ξεσκονίσει λίγο τη στολή μου. Ευχαρίστως. Ένα Γιάνκο έχει η αυλή μας. Μα πώς έγινε, τι χάλι είναι αυτό? Μπας και είχε γυμνάσια ο στόλος? Ναι, στεριανά. Αχ, τα νιάτα, και έχεις δίκιο, αξίζει η μικρή. Ποια μικρή? Κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις. Μα για ποια μιλάς? Για την Τούλα, ντε. Ωραία κοπέλα. Κάνε μου τη χάρη να είμαι ανακατώνεις με την αυλή σου. Καλά, παιδί μου, μπορεί να κάνω λάθος. Μόνο που σας έχουν δει πολλές φορές μαζί και μου το είπαν. Σύμπτωση θα ήταν. Μπορεί να είναι κι έτσι. Μόνο πρόσεξε τη μάνα της, μη σε κουκουλώσει με καμιά σύμπτωση. Α, δεν μου λες. Για τον Νίκη, τι θα γίνει? Ξέρεις, σε παρακαλώ να περιμένεις λίγες μέρες. Είχα κάτι δυσκολίες και... Μετά αύριο κλείνει μήνας και δεν με πλήρωσες. Ξέρω. Θα φροντίσω. Μην είναι ήσυχη. Καλά, θα περιμένω. Τούλα, πάρ' αυτό. Δικό σου δεν είναι? Ναι. Μα πού το βρήκες? Μια συμβουλή μόνο σου δίνω. Γράμματα και μαντίλια να μην σου παραπέφτουν. Καλά που το βρήκα εγώ. Στη στολή του Γιάνκου. Ευχαριστώ. Μόνο... Μείνε ήσυχη. Σε αυτά είμαι τάφος. Και έπειτα εσένα σε συμπαθώ. Θέλω το καλό σου. Ευχαριστώ. Χαίρετε, κύριε Γιαβρούση. Δεν ήταν να έχω τα νιάτα του Νικάρη σου. Ίδιο να στείνεις ξόβαργες με χιλιάρικα. Ίδιο να έχετε το πουλί μονάχο του να πέφτει απάνω σου. Οι γυναίκες μόνο τα πορτοφόλια βλέπουν σήμερα. Με την Αθηνά πώς θα πάτε? Α, δεν λέει και πολλά πράγματα. Με ζήτησες όμως τι θέλεις. Α, ναι, ένα ψυχικό να κάνουμε. Λέγε, ποια είναι πάλι? Η Τούλα, την ξέρετε? Φιτανάκι πρώτης. Λοιπόν, στραβοπάτησε. και τι θέλεις να κάνουμε εμείς? Στην κατάλληλη στιγμή να τη βοηθήσουμε, να μην ποπευτεί το κορίτσι. Σύμφωνοι, μονάχα βρες τον τρόπο. Αυτό να λέγεται. Κάτι θα κάνω κι εγώ για να συγχωρεθούν οι αμαρτίες μου. Καλώς την, τι θέλεις? Μήπως ήρθε? Όχι, μα δεν θα κάνεις τίποτα. Πρέπει να τον δω. Να μου πει γιατί με αποφεύγει. Να μην στεναχωριέσαι. Θα σε κάνω να του πεις το μάτι. Καλύτερα θα σου βρω γιατί σου αξίζει. Όχι κι άλλος, κύριε Κατίνα. Άστα αυτά. Δεν είσαι πια πρωτάρα. Τι κι αν είναι ο Γιαβρούσης ή άλλος. Το συμφέρον θα κοιτάξεις. Μα... Άντε τώρα γιατί έχω δουλειά. Και έλα αύριο το μεσημέρι να τα πούμε. Γυρίσες κιόλας, Τούλα? Τελείωσα νωρίς σήμερα. Και έχεις δουλειά τώρα? Κάτι έχω της μητέρας. Δεν είναι σπίτι, έφυγε. Αν δεν βιάζεσαι. Θέλεις τίποτα? Ναι, να δεις ένα ύφασμα που ψώνισα για την κόρη μου. Πάμε.
κύριος Γιαβρούσης. Και βέβαια, σε θυμάμαι. Το σιδά. Ήσουν ένα χαριτωμένο κοριτσάκι. Και τώρα δηλαδή είσαι όμορφη κοπέλα. Χρυσοχέρα. Μονάχα που αυτά τα χεράκια αξίζανε περισσότερο και όχι να τρυπιούνται για λίγες ψωροδραχμές. Πρέπει να ξεκουράζω τον καημένο τον πατέρα. Γι' αυτό σε συμπαθώ τόσο και φροντίζω πάντα να σου βρω πελατεία. Το ξέρω και σε ευχαριστώ. Ωραίο ύφασμα. Πότε θα μου το ράψεις? Σε λίγες μέρες να τελειώσω πρώτα κάτι δουλειές που έχω και θα στο ράψω μονομερής. Τα μέτρα τα ξέρω. Μπράβο. Με θέλεις τίποτα? Τι, φεύγεις? Ακόμη δεν σε καλοείδαμε. Μπορεί να θέλει να σου πει κάτι ο κύριος Γιαβρούσης. Τι να μου πει? Ρώτα τον ίδιο. Μήπως βράβεις που κάμισα να γίνω κι εγώ πελάτη σου. Αν ήξερα, ευχαρίστως. Τότε να μου αγοράσεις το ύφασμα και... Μπράβο, αυτό γίνεται. Δώστε τα λεφτά στην Τούλα και αυτή θα φροντίσει. Να, πάρε 5 λίρες και σε ευχαριστώ για τη χάρη που μου κάνεις. Πόσα πουκάμισα θέλετε? 2. Και τόσα λεφτά τι να τα κάνω? Πλήρωσε όσα θέλεις και τα ρέστα κράτησέ τα για τον κόπο σου. Αστιεύεστε πιστεύω, κύριε. Με συγχωρείτε, πρέπει να πηγαίνω, έχω δουλειά. Χαίρετε, κύριε. Χαίρετε. Το καλό, Τούλα μου. Κι άλλη φορά να μην είσαι τόσο υπερήφανη. Γιατί, επειδή είμαστε φτωχοί? Με συγχωρείς, δεν ήθελα να σε προσβάλλω. Ο άνθρωπος ενδιαφέρεται για σένα και σε συμπαθεί. Ευχαριστώ. Μου φαίνεται πως δεν κάναμε τίποτα. Υπομονή. Με την πρώτη έφοδο δεν πέφτει ποτέ το κάστρο. Πρέπει να πηγαίνω στη δουλειά μου. Με την Αθηνά τι θα γίνει, θέλει να σας βρει. Στρίφτηνε. Καλά, μόνο... Τι θέλεις? Να της κάνουμε κανένα δωράκι έτσι να γλυκάνει το πράγμα. Πάρε 2 λίρες και κάνω όπως καταλαβαίνεις. Αντίτε τώρα στο καλό. Ώρα καλή. Καλησπέρα, κύριε Γιαβρούση. Καλησπέρα, Εύα, τι γίνεται? Εσύ είσαι Εύα μου και ό,τι είχα στο μυαλό μου. Με ήθελες τίποτα? Μπα, σκεπτόμουν μια δουλειά και έλεγα ότι εσύ ίσως να μπορούσες. Αν είναι για το Γιαβρούση, ό,τι θέλεις. Μ' αρέσει. Μα δεν ξέρω ακόμα. Σχέδια κάνω. Εσύ τι θέλεις? Τη συμβουλή σου για το θείο. Λοιπόν, Μου έλεγε πως η γυναίκα του κάτι έχει καταλάβει και... έλα κάτσε να τα πούμε. Τι περιμένεις εδώ? Ήταν ανάγκη να σε δω, σε έχασα. Τι συμβαίνει? Τίποτα, είχα δουλειές. Ούτε στο σπίτι δεν σε είδα. Άκουσε, Τούλα, σκέφτομαι σοβαρά να μπαρκάρω σε υπεροκεάνια. Γιάνγκο, τι είναι αυτά που λες, δεν μπορείς τώρα να φύγεις. Είναι η μόνη λύση για να ξελασπώσω. Δεν πρέπει να με αφήσεις μόνη μου. Δεν είμαι καλά. Τι έχεις? Εγώ σε βλέπω μια χαρά. Δεν καταλαβαίνεις. Οι μέρες περνάνε και... Αυτά δεν λέγονται εδώ, δεν είναι ώρα. Θα σε περιμένω αύριο βράδυ στο θυσίο.
Τώρα τι θα κάνεις? Γιατί δεν πήρες τα λεφτά που σου δίνε? Είσαι ένας ηλίθιος εγωιστής. Αν είχες τα λεφτά θα γλίτωνες στη φυλακή. Γιατί να μην φύγεις όταν κέρδιζες? Θα βάζεις τα πράγματα στη θέση τους. Τώρα τι θα γίνει? Φυλακή. Κλέφτης. Είσαι χαμένος. Πρέπει να βρω έναν τρόπο να γλιτώσω. Μα δεν υπάρχει γλιτωμός. Ξημέρωσε. Πρέπει να πάω στην υπηρεσία. Αν ανακαλύψουν την κλοπή, χάθηκα. Εγώ κάνω παστρικές δουλειές. Και αν θέλεις να υποφεληθείς, πρέπει να σταματήσεις να δουλεύεις μόνη σου. Γιατί το λες αυτό? Δεν κάνω τι μου λες. Αλλά να, είναι που μ' αρέσει. Και θα πληρώνω εγώ τα γούστα σου. Θα σου τα δώσω σε λίγες μέρες. Δανεικά τα θέλω. Εγώ δεν είμαι τοκογλύφος, ούτε πίνω το αίμα ταρνού. Θεός φυλάξει. Θα σου δώσω μια συμβουλή. Και αν την ακούσεις, θα έχεις τα λεπτά που σου χρειάζονται. Δικά σου λεφτά, που δεν θα τα χρωστάς σε κανένα. Πώς? Θα σε στείλω σε μια κυρία πολύ καθώς πρέπει. Ο καλύτερος κόσμος περνάει από το σπίτι της. Μόνο πλούσιοι που την πληρώνουν με λίρα. Την κυρία πληρώνουν? Και βέβαια, ό,τι παίρνει θα τα μοιραζόσαστε. Αυτές οι δουλειές γίνονται με συμφωνίες. Δηλαδή να γίνω μια... Μεγάλα λόγια. Με 1-2 ραντεβού την ημέρα δεν γίνεσαι τέτοια. Έπειτα σου είπα, είναι σπίτι πολύ καθώς πρέπει. Και θα πηγαίνω με όποιον να είναι? Τι σημασία έχει αυτό? Δεν θα είναι ο πρώτος τυχόν. Όλο κύριοι καθώς πρέπει και πλούσιοι. Και αν αρέσει και σε κανένα, γίνεσαι κυρία του κόσμου. Τώρα πρέπει να πηγαίνεις γιατί έχω δουλειά. Σκέψου και έλα να σου πω που θα πας. Αυτό μόνο μπορώ να κάνω για σένα. Ήρθα για το φόρεμα της κόρης σου. Αύριο θα μπορούσα. Μη λες ψέματα σε μένα, ναι. Δεν τα καταφέρνεις καλά. Όχι, δεν λέω, αλλά... Ξέρεις. Ξέρω. Τον έχουνε φυλακή για κλοπή. Έλα, μικρή μου, μίλησέ μου, τα ξέρω όλα. Μπορώ να σε βοηθήσω. Τι θέλεις? Να κλάψω. Να κλάψω χωρίς να με δουν. Να μην με ρωτήσει η μητέρα μου, ο πατέρας μου. Τι να τους πω? Πες μου εσύ τι να κάνω. Κλάψε τώρα, μικρή μου. Έλα, κάτσε, να ησυχάσεις πρώτα. Και ύστερα μη σε νοιάζει. Εγώ είμαι εδώ. Θα σε βοηθήσω. Χωρίς να μάθει κανείς τίποτα.
Η κυρακατίνα είναι τάφος, να ξέρεις. Δεν προδίδει ποτέ, μονάχα βοηθάει. Και σένα, μικρή μου, θα σε βοηθήσω. Μονάχα να μου έχεις εμπιστοσύνη και να μ' ακούς. Κατάλαβες, να μ' ακούς. Θα σε ακούω. Δεν ήταν αυτός για σένα, δεν έπρεπε. Τον αγαπώ. Την έπαθες όπως όλα τα κορίτσια της ηλικίας σου που πιστεύουν τους νέους. Και εκείνος με αγαπάει. Έτσι σου είπε. Μα εγώ δεν το πιστεύω. Αυτός μονάχα τον εαυτόν του και τα βίτσια του αγαπάει. Γι' αυτό έκλεψε, για να έχει να παίζει στα χαρτιά. Έλα, ησύχασε τώρα, μικρή μου, ησύχασε. Θα σε βοηθήσω. Σκούπισε τα μάτια σου. Δεν πρέπει να κλαίνε αυτά τα ματάκια που μπορούν να ξετρελάνουν όλους τους άντρες, να σου τους φέρνουν στα πόδια σου, σκλάβους. Έτσι, μπράβο. Πήγαινε τώρα και έλα αύριο πάλι. Έλα εδώ να ράψεις το φορεματάκι της κόρης μου και έτσι θα έχουμε καιρό να μιλήσουμε για όλα. Εμπρός. Κάτω στην... Κάτσε. Πώς από εδώ? Σκέφτηκα αυτά που μου είπες για το θείο και για τη γυναίκα του. Λοιπόν. Νομίζω ότι η μόνη λύση είναι να μπλέξουμε το Γιάνκο ώστε να σκεπάσουμε τα πράγματα. Δεν είναι άσχημη ιδέα. Μόνο ο θείος πώς θα το πάρει. Αυτόν ποιος το λογαριάζει? Τον αναλαμβάνω εγώ. Να δούμε εσύ πώς θα τα καταφέρεις με το Γιάνκο. Γιατί? Ως τώρα δεν σε πρόσεξε. Σ' άλλη έχει το μάτι μέσα στην αυλή. Φιντανάκι. Ποιος το λογαριάζει? Άμα θέλω εγώ, σκυλάκι στον κάνω το νεαρό. 100 φιντανάκια να τον κυνηγάνε. Δεν ξέρω. Τώρα όμως τον έχει αυτή. Ενώ εσύ λες λόγια μόνο. Εγώ λόγια? Δεν θα έρθει. Τότε θα δεις ποια είναι τα λόγια της Εύα. Ίσως, αν έρθει εδώ. Αλλά δεν θα έρθει. Γιατί? Όποιος δεν πληρώνει νίκη δεν έχει και σπίτι. Σου χρωστάει πολλά? 2 νίκια. Τα πληρώνω εγώ. Για να σου δείξω ποια είναι η Εύα. Άμα είναι έτσι, μόνο θα σου δώσω μια συμβουλή. Αν θες να πετύχεις, μην τον αφήσεις μόλις έρθει. Γιατί μετά θα είναι αργά. Γιάνκο, τώρα κάνεις πως δεν μας βλέπεις. Κάθε άλλο, αλλά έχω σκοτούρες, τις ξέρεις. Καλά, μη στεναχωριέσαι, νέος είσαι, θα βρεις άλλη δουλειά. Εμένα μου λες. Μαζί με την κλωτσιά μου δώσανε και στατική επιστολή. Τα ομορφόπαιδα σαν και σένα δεν χάνονται. Να ξέρεις πόσοι σε λακταράνε και μπορούν να σε βοηθήσουν. Αυτή τη δουλειά θα πιάσουμε τώρα. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Δες την Εύα, αν πει του θείου της θα σου έβρει αμέσως δουλειά. Λες πως μπορεί? Αυτή η κακομοίρα ενδιαφέρεται τόσο για σένα. Αν είναι έτσι, άμα τη δω θα... Και γιατί όχι τώρα, μοναχή της είναι. Θα χαρεί να σε δει. Η Τούλα τι κάνει? Καλά είναι. Θα της μηνύσω ότι ήρθες μόλις τη δω. Τώρα εσύ πήγαινε στην Εύα. Είναι ευκαιρία. Μπρος. Α, εσείς. Νόμιζα ότι ήταν ο θείος. Με συγχωρείτε. Θα έρθω μια άλλη ώρα. Όχι, όχι, περάστε. Μόνο γυρίστε λιγάκι από εκεί. Τι θέλετε, κυρία μου? Τι θέλω? Την ανιψιά μου θέλω. Την ανιψιά σας. Και πώς τη λένε, μην κάνετε λάθος? Δεν κάνω καθόλου λάθος. Εδώ δεν κάθεται κάποια Εύα. Ναι, κάθεται. Μα έφυγε πριν λίγο. Να, μάψε και το κλειδί της. Θα κάτσω να την περιμένω. Ελάτε να καθίσετε. Φαίνεστε κουρασμένοι. Μπορεί να αργήσει. Ελάτε. Αλήθεια, πότε βγήκατε? Πριν 2 ώρες.
Και ήρθατε πρώτα σε μένα. Αυτό δεν θα το φανταζόμουν ποτέ. Γιατί? Και τώρα τι σκέφτεστε να κάνετε? Το κιστής και σουλατσαδόρος προς το παρόν. Εκτός. Καλή δουλειά. Θα σας βλέπουμε συχνότερα. Αν μας καταδέχετε. Γιατί το λέτε αυτό? Έχω το λόγο μου. Θα πάρετε ένα καφεδάκι? Όχι, μόλις ήπια. Ήρθα μόνον για σας. Μα τότε θα πρέπει να σας γλυκάνω λιγάκι. Θα πάρετε ένα βύσσινο? Έλεγα ότι θα μου προσφέρατε κάτι γλυκύτερο. Αυτό έχω για σήμερα. Κάποτε συμβαίνει συγγενείς να μην τα έχουν καλά στην αμετάξη τους. Μα εγώ τα παραέχω καλά με όλους και αυτήν δεν τη γνωρίζω καθόλου. Δηλαδή πιστεύετε πως δεν είναι ανιψά σας? Κοντά στο νου και η γνώση. Αυτή είναι... Ένα ορφανό και έρημο κορίτσι. Το βρίσκεις κακό ένας άνθρωπος σαν τον άντρα σου με τη χρυσή του καρδιά να το προστατεύει για να μην πέσει στην ατιμία? Εγώ έμαθα πως έχει παντρευτεί 2 φορές και τώρα έχει τον άντρα μου ερωμένο. Άδικα, τα παραλέει ο κόσμος. Πώς θα μπορούσα να το πιστέψω αφού μαζί πασχίζουμε να την παντρέψουμε? Φτάνει ένα ψυχικό. Τότε γιατί να μην μου το πει? Γιατί μια παροιμία λέει, κάνε το καλό και ρίχτω το στο γυαλό. Μπορεί να το έχει τάξιμο, να σε φυλάει η Παναγιά που σε καλεί και ωραία. Αν ήταν για κακό δεν θα ήθελε βέβαια να την παντρέψει. Μα που ξέρω εγώ αν όλα αυτά είναι αλήθεια. Σου δίνω το λόγο μου. Δεν θα άφηνα ποτέ τέτοια σκάνδαλα μέσα στην αυλή μου. Για μια υπόλοιψη ζω. Όμως νομίζω ότι σε μια εβδομάδα θα έχει αραβωνιαστεί. Αν είναι έτσι, τότε θα περιμένω να δω τι θα γίνει. Και βέβαια έτσι πρέπει να κάνεις. Δεν στέκει σε μια κυρία της τάξιός σου να κάνεις έτσι φασαρία χωρίς λόγο. Καλά που σε πρόφτασα. Στο Θεό το χρωστάς που δεν ρεζιλεύτηκες. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Πήγαινε τώρα ήσυχη και όταν δω τίποτα ύποπτο θα στο πω εγώ. Ευχαριστώ. Ντρεπόμουν να στο ζητήσω. Ευχαριστώ. Πήγαινε τώρα γρήγορα. Πας τύχει και σε δει κανένα μάτι και ρεζιλευτείς. Βέβαια. Η αξιοπρέπειά μου. Προπαντός η αξιοπρέπεια. Για μια κυρία σαν και σένα η αξιοπρέπεια. Ωραία που τα λέτε κύριε Γιάνγκο. Εσύ μου άνοιξες την όρεξη. Θα πάρετε ένα κονιακάκι. Είναι εξαιρετικό. Ανάβει τα αίματα. Που έχετε ανάγκη εσείς. Είσαστε όλο φωτιά. Έχεις δίκιο. Και κοντά σου τόση ώρα. Υπάρχουν κορίτσια σαν το κρύο νερό. Από μένα τη χείρα περιμένετε. Εσύ είσαι η καλύτερη από όλες. Δεν είπαμε έτσι κύριε Γιάνγκο. Δεν είναι καθόλου σωστό αυτό που κάνετε. Αν είναι έτσι να με συγχωρείς. Έκανα λάθος. Στάσου, πού πας? Τι να κάνω. Εγώ δεν ξέρω να φερθώ. Έλα τα που θύμωσες. Έτσι το είπα για να σε πειράξω. Κοίτα που θύμωσε ο κουτός. Άστα Νάζια. Και μην με κοιτάζεις έτσι γιατί... Γιατί θα ξαναρχίσω. Και έπειτα. Κάτι νωρίς κύριε Αντώνη σηκώθηκες. Πάλι τρεχάματα. Και που δεν έχω να πάω. Με αυτή τη ζέστη δύστιχε. Δεν πας αύριο το πρωί με την δροσιά. Δεν χάθηκε ο κόσμος. Όσο νιώθω πως με περιμένουν όλοι σαν Θεό, μπορώ να κάτσω. Ορίστε Κατάνια, να σιδερώνεις με αυτή τη ζέστη. Δεν ήμουν έτσι μαθημένη εγώ. Υπομονή γυναίκα, αυτή ήταν η μοίρα μας. Αν είχες άλλα μυαλά και αυτή θα ήταν αλλιώτικη. Εσύ όμως προτιμάς να με έχεις σε μένα πλήστρα. Μα μητέρα και ο πατέρας κουράζεται τόσο για μας. Παιδί μου, εσύ είσαι η μόνη μου παρηγοριά. Βέβαια, εγώ είμαι πάντα η κακιά εδώ μέσα. Ενώ εσύ λες πως αγαπάς την κόρη σου. Μα σαν πως φρόντισες ποτέ για αυτήν. Πήγαινε πατέρα γιατί αλλιώς δεν θα σταματήσει. Αν 20 χρόνια δεν μπορούσαμε να συνοηθούμε, παιδί μου. Και θα τα καταφέρουμε τώρα. Αν πώς να συνεννοηθεί κανένας μαζί σου που πήρες αποκοπή την τιμιότητα. Μόνο δουλεύοντας τίμια μπορείς να την κλείσεις το Θεό με καθαρή συνείδηση. Η δική μου είναι καθαρισμένη με ποτάτα και λυσίβα. Και να μην σε πληρώνουνε κιόλας. Να εκείνος ο χαμένος ο νικάρης σου μου χρωστάει τόσα λεφτά. Θα σε πληρώσει, δεν θα τα χάσει. Να ποιος μην με πληρώσει και δεν βγαίνει φρόσο. Φρόσο, τι έπαθες? Ησύχασε. Τέλος το παλιό κόριτσο. Πού θέλει να πάρει το μέρος του. Κάνει υπομονή και όλα θα διορθωθούν. Τι να διορθωθούν. Έλα πάμε μέσα τώρα να πιούμε τα κονιά και να τα πούμε. Τώρα πρέπει να πηγαίνεις. Όπου να είναι μπορεί να έρθει ο θείος. Μα... Μην λες τίποτα. Χρειάζεται. Και πότε θα σε ξαναδώ? Είναι ανάγκη να σου πω. Όποτε καταλαβαίνεις πως είμαι μόνη. Αλήθεια. Έρχεσαι να πάμε αύριο το βράδυ κάπου? Όχι. Δηλαδή... Όπως νομίζεις. Να σου πω την αλήθεια. Με τη φυλακή είμαι πανί με πανί. Και γι' αυτό σκοτεινής η αγάπη μου. Έχω εγώ λεφτά. Δεν στέκει αυτό. Γιατί?
όταν θα έχεις πάλι εσύ. Μα μήπως έχει μυαλό κι αυτή. Εσύ να έχεις μυαλό και Σόνη. Εγώ πασχίζω για το καλό σας. Αν με βοηθήσει και εσύ θα τον τυλίξουμε. Και τότε έξω φτώχεια. Αλήθεια. Αφού σου λέω είναι πρόθυμος να κάνει θυσίες για αυτήν. Μη μου το λες, θα τρελαθώ. Τις προάλλες της έδωσε 5 λίρες να του ψωνίσει 2 πουκάμισα. Και εκείνη δεν τις πήρε. Σε τις πήρε? Όχι. Τον περιφρόνησε τον άνθρωπο. Ίδιος ο πατέρας. Αν και η Τούλα είχε λίγη προθυμία, κάτι μπορούσα να κάνω κι εγώ. Δεν ήταν να πάρει κάτι και από μένα. Μα στάσου, θα τη φωνάξω. Τούλα. Δεν μου λες εσύ, από πότε καζάντησες και δεν παίρνεις δουλειά άμα σου δίνουνε? Πότε έγινε αυτό? Ο κύριος Γιαβρούση, δεν σου δώσε? Τα μητέρα δεν μου έδωσε δουλειά. Ήθελε να μου χαρίσει λεφτά. Σου δίνε να του ψωνίσεις που κάνεις. Με τη φτώχεια που έχουμε, είναι να κάνουμε το περήφανο τώρα. Με τον τρόπο που μου τα έδινε σαν κάτι άλλο να έχει στο νου. Τόσο το καλύτερο, να τα καπάτα να τον εμπλέξεις να σε πάρει. Οι άνθρωποι σαν το Γιαβρούση δεν πάνε για στεφάνι. Γιατί προχθές ακόμα ο γειτονάς μας ο εφοπλιστής δεν στεφανώθηκε τη Μαρίνα την Αντριώτισσα? Αυτά είναι σπάνια. Και έπειτα την είχε χρόνια σπίτι του και είχε μαζί της και... Παρά αν την ξεγέλαγε κανένας τυποτέλειος και να το σκάσει, καλύτερα δεν θα ήταν ένας πλούσιος. Με τον πλούσιο είναι χειρότερα. Γιατί με το φτωχό ο έρωτας δικαιώνει την αμαρτία. Τι έρωτα και καλοκαίρια στο πάτερο μου λες. Σήμερα πλούτησε κι αυτός και τρέχει με αυτοκίνητο. Κι άμε να τον προφτάσεις. Μια στιγμή. Αν είχα, ευχαρίστως. Ας πάτε δεν με κοροϊδεύεις. Προς το παρόν δεν ευκολύνομαι. Δυστυχώς επτοχεύσαμε, όπως είπε ο Μακαρίτης ο Τρικούπης. Και πότε επιτέλους θα ευκολυνθείς? Να σου πω. Πάω να ρωτήσω μια χαρτορίχτρα. Να χαθείς απατεώνα, χαρτοκλέφτη. Δεν τρέπεσαι να κλέβεις τα λεφτά μιας φτωχής γυναίκας. Παλιάνθρωπε! Ακούς να μου πει πως θα πάει τη χαρτορίχτρα? Μα τι έπαθε Τούλα? Τίποτα. Μια ζάλη της ήρθε. Θα είναι από την κούραση. Έπειτα τη συχίζεις κι εσύ. Μα τι έπαθες? Τίποτα. Έτσι ξαφνικά το στομάχι μου. Έλα, πιέ λίγα ακόμη, θα σου κάνει καλό. Έτσι. Πώς αισθάνεσαι τώρα? Καλά, όλος διόλου καλά. Πού πας? Μείνε λίγα ακόμη να συνέλθεις εντελώς. Ναι, μείνε ακόμα λίγο κοντά στην κερακατίνα. Εγώ πάω να μαζέψω τα ρούχα. Πρόσεξε τη διαδικασία, παρακαλώ. Μείνε ήσυχη, Φρόσο μου. Καλά τα καταφέραμε. Δεν κατάλαβε τίποτα. Τι να καταλάβει? Σε τα μας, κάνεις πως δεν ξέρεις. Αλήθεια, δεν σε νιώθω. Τι θέλεις να πεις? Εγώ τι να πω. Το πράγμα μιλάει μοναχό του. Και όσο πάει, θα μιλάει περισσότερο. Μονάχα μην κρύβεσαι από μένα, μια και είμαι η μόνη που το ξέρω και έχεις ανάγκη να σε βοηθήσω. Είμαι να ξέρεις μια θέρμη γυναίκα που θέλω όχι 2 αλλά 10. Έχω κι εγώ σαν γυναίκα τα καπρίτσια μου, τα τρελά τα βίτσια μου που δεν θα βρεις ξανά. Μ' αρσενικούς λαχταρόκρυφομπιλήματα και γλυκοφιλήματα στα σκοτεινά. Μη με κοιτάς λόξα μάγκα μου, και μη μπανίζεις τη γάμπα μου, για να ξαφρίσεις τα φράγκα μου, που έχω στην καλτσοδετία. Μη με κοιτάς λόξα μάγκα μου, και μη μπανίζεις τη γάμπα μου, για να ξαφρίσεις τα φράγκα μου, που έχω στην καλτσοδετία. Γεια σου, χάρμα μου.
μια διπλοπενιά. Παίξε να τρελάνεις όλο το δουνιά. Παίξε μπουζουξί μου και να μου δώσεις. Παίξε γιατί θέλω να με μερακλώσεις. Γκρίζω το ποτήρι μου μαζί με το καημό. Γλεντό που κι αν βρίσκουμε και δεν βαρύγκωμο. Στέγνωσανε τα δάκρυα, άλλαξε η καρδιά μου και το τραγούδι μου μείνε κρυφή παρηγοριά μου. Παίξε μπουζουξί μου μια διπλοπενιά. Παίξε να τρελάνεις όλο το ντουνιά. Παίξε μπουζουξί μου και πεινά μου δώσεις. Παίξε γιατί θέλω να με μερακλώσεις. Παίξε μπουζουξί μου μια διπλοπενιά. Παίξε να τρελάνεις όλο το ντουνιά. Παίξε μπουζουξί μου και πεινά μου δώσεις. Λούστηκες? Ναι, είχα σκάσει από τη ζέστη και έριξα λίγο νερό στο κορμί μου για να τρασιστώ. Και τα ξέφλυνες όλα. Γι' αυτό φαντάζεσαι κοριτσάκι. Χαρά στο θείο. Τον παλιόγερο. Πώς ήρθε? Μέσα είναι τα νιάτα. Βλέπω ότι σου καλαρές. Με τέτοιο ομορφόπεδο και η γιαγιά μου θα κολλαζόταν. Τότε τι κάνεις, γιατί δεν τον παίρνεις? Και ο θείος? Αυτή είναι η καλύτερη λύση τώρα που το έμαθε και η γυναίκα του. Έπειτα δεν θα σε χάσει. Πάντα θείος θα είναι. Πάω τώρα γιατί είμαι γυμνή και άλλη φορά τα ξαναλέμε. Αν μπορείς και τον κάνεις να ξεχάσει κάποια ψυχή, η δουλειά τότε είναι τελειωμένη. Γι' αυτό μη σκάς. Έγινε κιόλα. Κοίτα. Εύα, στάσου. Κύριε Μπαλαφάρα, με συγχωρείτε. Τι συμβαίνει? Είναι ανάγκη να σας μιλήσω. Που
Mighty Major. Είχαμε φασαρίες. Ήρθε η γυναίκα σας και... Αμά, Θεέ μου. My God. My God. Βρε τη βόκια όπως λέμε εκεί κάτω στο Τέξας. Εμείς οι Αμερικάνοι. Τα ξέρει όλα. Μα είχε την Εύα. Όχι. Ευτυχώς την πρόλαβα εγώ. Μα πρέπει να μιλήσουμε αν δεν θέλετε άλλες φασαρίες. No. Και βέβαια δεν θέλω. Μα γιατί δεν πήγες από το θείο? Είναι πολύ δύσκολο. Όταν εκείνος είναι στο μαγαζί, εγώ βρίσκομαι κοντά σου. Θα κανονίσω να τον δεις εδώ. Απόψε κιόλα. Ξεχαστήκαμε. Ώσπου να είναι θα έρθει. Ας τον περιμένω λοιπόν. Δεν είσαι καλά. Να μας βρει έτσι. Λες να το κακοφανεί. Εσύ τι λες? Πρέπει να βρούμε έναν που να μας κάνει να είναι κάπως βολικός. Αλλά όλα αυτά είναι δύσκολα. Δύσκολα βέβαια και πρέπει να έχουν τελειώσει σε μια εβδομάδα. Ναι, αλλά πώς, χωρίς γαμπρό. Μήπως ξέρεις εσύ κανένα? Δεν ξέρω ακόμα. Δηλαδή ξέρω κάποιον, αλλά μου φαίνεται πως δεν μας κάνει. Μας κάνει. Ποιος είναι, μήπως το γνωρίζω εγώ? Ένας νικάρης μου. Κάποιος Γιάνκος Χαρίτος. Χαρίτος. Είναι που μας κάνει. Είναι οι Αραβώνες. Και άμα δεν μας κάνει, του πισκάμε και τον χωρίζουμε. Έπειτα είναι και η Εύα. Θα τον θέλει. Α, αυτή θα την αναλάβετε εσείς. Μόνο για σας μπορεί να το δεχτεί. Είναι φιλότιμη κοπέλα και σας αγαπάει τόσο. Αυτό το ξέρω. Ανήμον. Να η ώρα. Μίλα του πρώτα. Καλύτερα να το γνωρίσεις πριν βάλουμε μπροστά τη δουλειά. Και έτσι μοιραζόμαστε την ευθύνη. All right. Well. Έπειτα κι εσύ δεν θα το έχεις χάσιμο. Θα σου κάνω ένα καλό δώρο. Very nice. Α, ποτέ δεν γίνεται αυτό. Ωραία αδερφέ Κυρακατίνα μου, ένα δώρο για την κόρη σου δεν πιστεύω να μου το αργηθείς. Μου βρήκες κι εσύ το ευαίσθητο σημείο. Βρήκα. Αν είναι για αυτή, δεν πειράζει. Γιάνκο! Τι έπαθε κύριε Κατίνα? Ο Βίχας. Σίγουρα ήρθε ο θείος. Στάσουμε εδώ εγώ. Γιάνκο, έλα μια στιγμή να σε συστήσω για δουλειά σε έναν κύριο. Γιάνκο, ο θείος. Το στρίμωξε κύριε Κατίνα μέσα για να μην σε δει. Μια στιγμή έφτασα. Μην αργήσεις γιατί βιάζεται πολύ. Έφτασα αμέσως. Αν σ' αρέσει, πες του να περάσει από το μαγαζί να τα πείτε. Αν δεν τον καλέσεις, δεν θα του μιλήσω για το ζήτημά μας. Πάντα προνοητική για όλα. Σύμφωνοι. All right. Γιάνκο, να σου συστήσω τον κύριο Μπαλαφάρα. Του μίλησα για σένα και ήθελε να σε γνωρίσει. Τι το ήθελα. Ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι για την γνωριμία. Εγώ να ξέρεις πόσο χαίρομαι. Λοιπόν, άκουσε να σου πω παιδί μου. Μια κι άκουσα τόσα καλά λόγια για σένα, θα πρέπει να του το πω. Θα πρέπει να του το πω. Να περάσεις από το μαγαζί να τα πούμε. Πολύ ευχαρίστως. Όποτε θέλετε. Εμένα να μου επιτρέψετε πάω στην Αγιψά μου, την Εύα, την Αγιψά μου. Στο καλό. Άγιψα. Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω κυρία Κατίνα. Μόλις πιάσω δουλειά δεν θα σε ξεχάσω. Εγώ φροντίζω για σένα γιατί σε συμπαθώ, το ξέρεις.
Αύριο κιόλας θα περάσω από εκεί. Τώρα να με συμπαθάς. Στάσου λοιπόν, πού πας? Θέλεις τίποτα? Να σε καμαρώσω κομμάτι ομορφόπεδο. Και τι είμαι εγώ, πανόραμα? Έλα δά, μην το παίρνεις απάνω σου, δεν θα σε φάω. Κρατάνε ακόμα τα δόντια σου. Άσε με μένα, είναι άλλες. Η Εύα, γυναίκα με τα ούλα της. Και βλέπω ότι σου αρέσει και σένα. Ναι, δεν λέω. Ξέρεις τι μου έλεγε ο θείος της? Ότι μπορεί να σου βρει αμέσως θέση, αν το τη ζητήσεις. Ποια? Την Εύα, θέλει να την παντρέψει. Και γιατί διάλεξε εμένα? Θα σου πω, κάθισε. Όχι, αυτό είναι άτιμο, ποτέ. Καλύτερα να σκοτωθώ. Μη μου λάχει, μη μου λάχει. Εγώ θέλω εσένα μονάχα. Δεν θέλω να σε χάσω. Μα κι εγώ γι' αυτό το κάνω, ματάκια μου. Θα ρίξουμε πρώτα στάχτη στα μάτια της γαρούμπος της γυναίκας μου και ύστερα εγώ θα είναι πάντα με σένα, πάντα με σένα, πάντα με σένα. Δηλαδή πρέπει πάντα να θυσιαστώ εγώ για να μην στεναχωρηθεί αυτή η φώκια, η γαρούμπο σου. Όχι, αλλά για να πούμε τη μαύρη αλήθεια, Εύα μου, λέω εγώ, λέω πως εκείνη έχει το δίκιο και εμείς έχουμε το άδικο. Το ήξερα, στο τέλος θα της δώσεις δίκιο. Εγώ να της δώσω δίκιο. Μόνο κακό χρόνο να... Εσύ έχεις δίκιο, ψυχή μου. Εσύ, μα η μπέμπη μου. Και ποιος θα είναι αυτός που θα δεχθεί να έχω εκείνον και να... Δεν ξέρω ακόμη. Ίσως μπορεί να είναι και ο γείτονάς σου. Αν σε βολεύει. Ο Γιάνγκος, αυτός ο χαμένος, αυτός δεν έχει ούτε δουλειά. Θα του δώσω εγώ δουλειά. Γαμπρός μας είναι. Έτσι θα τα αφήσω το παιδί, και ύστερα θα αγοράσει και σε σένα ένα οικόπεδο και μετά θα το χτίσουμε με το ουρζούλι μας. Να είσαι κι εσύ εξασφαλισμένη, ό,τι κι αν γίνει, ό,τι κι αν γίνει. Γουάλα. Μα τι είναι αυτά που λέει? Εγώ δεν σκέφτηκα ποτέ το συμφέρον. Το ξέρω, στη ζωή μου, το ξέρω. Και δέχτηκε αυτός ο Γιάνγκος? Αν είναι και τα αποφασίσεις πρέπει μάνι. Η πολλή συλλογή βλάπτει. Γυναίκα μου λες να πάρω, όχι πασατέ μου. Δεν τα αφήνεις αυτά και να κοιτάξεις καλύτερα το συμφέρον σου. Αν μου βρεις και τουλάχιστον δουλειά. Όχι αυτό. Πρώτα ο αραγώνας και ύστερα όλα τα άλλα. Έχει τρύπες ακόμα η ζώνη μου για να σφίξει. Μέχρι τότε θα το σκεφτώ. Όπως θέλεις. Μα αν ακούσεις τη συμβουλή μου, θα χρειαστεί να αλλάξεις ζουνάρι και όχι να χρωστάς νίκια και να κινδυνεύεις να βρεθείς στον δρόμο. Εγώ σου μιλάω για το καλό σου. Μιλάς σαν να το έχεις αποφασίσει. Και τότε ποιος μπορεί να σου ξεφύγει? Λοιπόν, μου φαίνεται πως δεν μου μένει να διαλέξω. Μπράβο, πάνω το πω του θείου να τελειώνουμε. Έτσι περνάς χωρίς να ρίξεις μια ματιά. Ήμουν αφηρημένος, δεν σε είδα. Τώρα δεν με είδες και τις άλλες φορές γιατί με αποφεύγεις? Μα δεν είδες η μάνα σου πως με βρίζει? Και βρήκες αυτό αφορμή για να ξεκόψεις από μένα? Μπορείς να μου πεις τι να κάνω? Η μάνα σου μου ζητά τα πιστικά, η κυρακατίνα τον νίκη και εσύ μου μιλάς για... Μα πρέπει να τελειώνουμε, Γιάνγκο. Ο καιρός περνάει, δεν μπορώ άλλο. Τι έχεις σκοπό να κάνεις? Κύριε Γιάνγκο, μήπως σας ανησυχώ? Βλέπω ότι έχετε κουβέντα. Μπα, μια παρεξήγηση είχαμε. Ελπίζω να λείψουν πια οι παρεξηγήσεις. Ελάτε μέσα άμα τελειώσετε. Σας θέλει ο θείος. Τι συμβαίνει, γιατί ενδιαφέρεται η Εύα για σένα? Μίλησε στο θείο της με την κυρακατίνα για να μου βρουν δουλειά. Λοιπόν? Και τώρα κάνουν συμβούλιο οι τρεις τους για να μου δώσουν τη θέση. Τότε όλα πάνε καλά, φαίνεται πως τελείωσε. Έτσι φαίνεται. Μα δεν σε βλέπω χαρούμενο. Άσε με, δεν ξέρω τίποτα. Άσε να δεις πρώτα, να ακούσεις. Μήπως είπε η κυρία Εύα αν βρήκαν θέση του Γιάνγκου? Δεν έπρεπε, παιδί μου, να μπλέξει μαζί του. Δεν είναι για σένα. Είναι καλός ο Γιάνγκος, αλλά άτυχος. Άμα όμως βρει δουλειά, τότε θα αλλάξει. Και θα πάρουμε επιτέλους μια απόφαση, έτσι? Και βέβαια, απόφαση τελειωτική. Θα το πούμε και της μητέρας. Όσο και αν δεν θέλει, στο τέλος τι θα κάνει? Σωστά.
Στην κατάσταση που βρίσκεσαι, κι αν δεν είναι αυτός, θα πρέπει να βρεθεί άλλος. Και όλα πρέπει να γίνουν γρήγορα. Τι καλή αλήθεια που είναι η κυρία Εύα. Κι εγώ την είχα πάρει από κακό μάτι. Πως είχα γελαστεί. Γελιέται κανείς καμιά φορά. Το δύσκολο είναι να ξέρει πότε γελιέται. Τι θες να πεις? Τίποτα. Η μητέρα σου. Να είσαι υποχρεωμένη να σιδερώνεις με τέτοια ζέστη. Κοντοζυγώνει ο καιρός που δεν θα έχεις ανάγκη να δουλεύεις. Μακάρι, μα σαν να μου φαίνεται πως δεν θα το δω ποτέ. Εγώ το βλέπω. Δεν πιστεύω η Τούλα σαν την τακτοποιήσουμε να αφήσει τη μάνα της να δουλεύει. Και βέβαια όχι. Στην αρχή θα είναι δύσκολα βέβαια, μα με τον καιρό... Κύριε Κατίνα, έλα, τελειώσαμε. Τελείωσε? Ναι, τελείωσε. Δώσαμε λόγο, την Κυριακή περνάμε δαχτυλίδια. Δαχτυλίδια? Ποια δαχτυλίδια? Εγώ με το Γιάνγκο. Μα ελάτε λοιπόν, τι κάθεστε. Ελάτε να σας κεράσω. Η ώρα η καλή, κυρία Εύα. Και γρήγορα στα Στέφανα. Ευχαριστώ, Τούλα. Δόξα τω Θεώ, γλιτώσαμε και από αυτόν. Ναι, γλιτώσαμε πια. Γλιτώσαμε. Δεν γραφτώ κι αυτό να γίνει. Με σηκνές. Δεν είπες γλιτώσαμε, μάνα. Είναι η χαρά μου. Είναι μεγάλη χαρά μου, μάνα μου. Πολύ μεγάλη. Μανούλα. Θα σε πάνε μέσα. Τούλα, ησύχασε, παιδί μου, μην κάνεις έτσι. Πώς είναι, γιατρέ, σήμερα? Άσχημα ακόμη. Έχει χάσει πάρα πολύ αίμα. Και αυτός ο υψηλός πυρετός. Πρέπει να μου τη σώσει, γιατρέ μου. Αυτή είναι η ζωή μου. Θα κάνω ό,τι μπορώ, κύριε Αντώνη, και ελπίζω. Ελπίζω πολύ. Σε ευχαριστώ, γιατρέ μου. Μα πες μου να καταλάβω. Τι αρρώστια έχει? Αιμορραγία. Μα από τι? Μου χρειάζονται και αυτά τα φάρμακα. Απόψε κιόλας. Απόψε? Βέβαια. Αν μπορείς, τρέξε να μου φέρεις αυτές τις ενέσεις για να τις κάνω την πρώτη τώρα, να μην χάνουμε καιρό. Πηγαίνω, γιατρέ μου. Αμέσως. Για την Τούλα μου και τη ζωή μου δίνω ακόμη. Φτάνει να μου ζήσει. Τρέξε, κύριε Αντώνη, γρήγορα. Και τα λέμε πάλι μετά. Πατέρα. Συγχώραμε, πατέρα. Τούλα, παιδί μου, ησύχασε. Τι κάνατε? Ποιος ξέρει τι έκανε αυτή η Ελεηνή? Αυτός ο πυρετός με ανησυχεί πολύ. Ό,τι έγινε, έγινε. Τώρα μόνο να μην χάσουμε το κορίτσι. Πατέρα. Τέλος πάντων, εγώ έκανα ό,τι λέει η επιστήμη. Και ελπίζετε, γιατρές, αλήθεια? Ο Θεός μου να ξέρει. Εμένα δεν με χρειάζεσαι. Μπορεί να σηκωθείς σαν έβεις το κουράγιο σου. Μα τι είδους αρρώστια ήταν αυτή, γιατρέ μου, δεν μπόρεσα να καταλάβω. Μπόρα ήταν και πέρασε. Η δική μου μπόρα δεν πέρασε ακόμα. Λοιπόν, μια από αυτές τις ημέρες θα περάσω να σας δω. Και να λογαριαστούμε, γιατρέ μου. Ναι, αυτό μη σας ανησυχεί. Ευχαριστώ πολύ, γιατρέ μου. Με άφησε μόνο του το γιατρό να βρει την πόρτα. Μα πότε επιτέλους θα μάθεις εσύ την ευγένεια? Ουφ, πάλι ξανά της. Δεν θα αλλάξει ποτέ της. Δεν είναι κακιά, φαρφάζεται μονάχα. Μα η ψυχή της είναι καλή. Ξέρω κι εγώ, παιδί. Για σένα μπορεί, γιατί είναι μάνα σου. Όλος ο κόσμος μου φαίνεται τώρα καλός. Ακόμα κι όσοι μου κάναν κακό, κι αυτούς τους συγχωρώ. Ίσως δεν φταίνε. Και ποιος θα μπορούσε να σου κάνει κακό εσένα, παιδί μου?
Πήγαινε τώρα στη δουλειά σου, πατέρα, και μην αργήσεις. Θέλω να μου κρατήσεις συντροφιά. Καλά. Καλησπέρα, Τούλα. Είσαι καλά? Όλος διόλου καλά? Φύγε γρήγορα, δεν έχεις καμιά κουβέντα μαζί μου. Ήθελα να σου πω πόσο χάρηκα που σε ξαναβλέπω καλά. Μπα, τι μεγαλοψυχία. Άκου, Τούλα, το φταίξιμο δεν είναι δικό μου. Έχεις δίκιο, ίσως να φταίω εγώ. Όχι, αλλά όπως ήσταν τα πράγματα, τι ήθελες να κάνω? Άσε σε παρακαλώ τα ανώφελα λόγια και φύγε. Δεν πρέπει λοιπόν να ξαναντικριστούμε? Και φαντάστηκες πως μπορούσε ποτέ να γίνει αλλιώς? Μα νομίζεις πως άλλαξε η καρδιά μου? Η δική μου όμως άλλαξε. Μες στον πυρετό της αρρώστιας μου παρακαλούσα να πεθάνω. Να γλιτώσω πια. Μα όχι για σένα. Για τον έρωτά μου. Για κάτι αγνό που νιώσα μέσα μου. Κάτι που εσύ δεν το νιώσες ποτέ. Και η αγάπη σου έγινε μίσος? Όχι. Γιατί εσύ δεν είσαι άξιος ούτε να σε μισήσει κανείς. Κι όμως θα έρθει μια μέρα που θα καταλάβεις πώς. Μπρος, συνεχίστε. Μην ταράζεστε. Δεν πιστεύω να εγκληματίσαμε, κουβεντιάζαμε. Μπα, τι λόγος. Το γούστο σας κάνατε. Μην ανησυχείτε, κυρία μου. Ακριβώς του έλεγα πως δεν έχει καμιά δουλειά μαζί μου. Είναι ένας τρόπος και αυτός να το φέρεις πάλι στα νερά σου. Στον χαρίζω γιατί δεν κάνει για μένα. Καλά θα κάνεις να μην του κολλάς, γιατί θα μπλέξεις άσχημα μαζί μου. Εύα, τι είναι αυτά? Ξεχνάς ότι είναι άρρωστη ακόμη η Τούλα. Έλα εσύ γρήγορα μέσα. Έχουμε να τα πούμε και μαζί. Κυρία Καζανόβα. Τι ήταν αυτό πάλι? Εσύ να αρχίσεις τσακώματα και ριζιλίκια για το Γιάνκο. Πάει αυτός για σένα. Πες πως πέθανε. Αυτό του είπα κι εγώ. Μπράβο. Γιατί μας βιάζει και η άλλη δουλειά. Ποια δουλειά? Ο Γιαβρούσης περιμένει να του επιστρέψω τα λεφτά που σου δάνεισα. Από αυτόν τα πήρα. Ώστε τα ξέρει κι αυτός. Μέσες άκρες. Ότι ήσουν άρρωστη και... Και πως εγώ με το Γιάνγκο. Δεν πιστεύω. Ίσως κάτι. Κάτι. Η στοιχεία μου. Ο πατέρας σου. Σου φέρω ένα μεζεδάκι πρώτης τάξης. Πάω μέσα να στο ετοιμάσω. Όχι πατέρα, κάτσε μαζί μας, θα είσαι κουρασμένος. Όχι ακόμα, θα σας δω μετά. Εσείς συνεχίστε την κουβέντα που σας έκοψα. Κάτι λέγαμε εδώ, να περνάει η ώρα. Εντάξει, το Θεό δεν είσαστε μουγκές. Και βέβαια έχουμε μιλιά για να μιλάμε όταν πρέπει. Και όταν είναι ανάγκη πάλι να σωπαίνουμε. Καλός άνθρωπος, μα άτυχος. Αξίζει να θυσιαστείς για χατήρι του. Το ξέρεις πως αν χρειαστεί θα το κάνω. Μου φαίνεται πως έφτασε η ώρα να το αποδείξεις με έργα. Τι να κάνω? Αυτό πασχίζω να σου δώσω να καταλάβεις. Ο Γιαβρούσης είναι πρόθυμος για όλα, αρκεί να θελήσεις εσύ. Ούτε να το πεις, κυρία Κατίνα. Αλλήμον αν φτάσουμε ως εκεί. Μη και θάρεψες πως σου λέω για τίποτα τιμίες. Όλα κι όλα. Εγώ θέλω να σε βγάλω από τη φτώχεια. Και αν με βοηθήσεις κι εσύ και φανείς έξυπνη, ένας αραβώνας και γάμος ακόμα, δεν αποκλείεται. Αποφάσιστο λοιπόν πριν είναι αργά. Δεν ξέρω τι να σου πω. Σ' αφήνω τώρα να σκεφτείς με την ησυχία σου. Και θα βρεις το σωστό, είμαι βέβαιη. Και θα ξεκουράσεις και το δόλιο του πατέρα σου που έχει πνιγεί στα χρέη για χατήρι σου. Τι έχεις, Τούλα μου? Τίποτα. Τα μάτια σου είναι έτοιμα να κλάψουν. Όχι πατέρα, τι ιδέα σου πέρασε. Δεν γελιάμαι εγώ μαζί σου. Έλα πες μου τι έχεις. Όπως θα είσαι μικρούλα και εγώ στην αγκαλιά μου να γλιτώσει το ξύλο από τη μητέρα σου. Και ξέσπαγε σε σένα η μπόρα. Τι καλός που ήσουν πάντα μαζί μου. Εγώ σε νιώθω όπως τον εαυτό μου. Γιατί η ψυχή σου είναι και ψυχή μου. Γι' αυτό τώρα διαβάζω μες στα μάτια σου. Κάτι έχεις. Για το Θεό μην με κοιτάς έτσι πατέρα. Έχεις κάνει τίποτε κακό? Μα δεν μπορείς εσύ να κάνεις κακό. Όχι. Τότε κατάλαβα. Κάποιος κρυφός έρωτας είναι. Μα σε μένα θα μου το πεις. Μόνο για αυτή την καλή ώρα κρατιέμαι ακόμα στη ζωή. Μα δεν είναι κανείς πατέρα. Με τορκίζεσαι στη ζωή μου. Στη ζωή σου. Τώρα δεν είναι κανείς. Ήταν λοιπόν. Και τώρα δεν είναι. Θα ήταν φαίνεται πολύ ψηλά για σένα.
την κόρη ενός φτωχού ταχυδρόμου και τώρα θα τα έχεις και εσύ μαζί μου για τη φτώχεια μας. Πατέρα, τι είναι αυτά που λες? Πες μου ποιος είναι, να πάω να τον βρω, να του μιλήσω. Πατέρα, πού τρέχει το μυαλό σου? Θα του πω ναι, είναι φτωχιά. Μα ξέρεις τι σου δίνω? Εκείνη που ονειρεύτηκα μια ολάκερη ζωή. Τη γυναίκα που λαχτάρισα και έφτιαξα μέσα στο μυαλό μου χρόνια τώρα. Αυτή είναι η ψυχή μου. Πάρτε μου. Θέλεις και τη ζωή μου? Στη δίνω κι αυτή. Φτάνει να τη δω ευτυχισμένη. Α, περήφανη που είσαι. Θέλεις να υποφέρεις μοναχή σου. Μα όταν υποφέρεις εσύ, υποφέρω κι εγώ πιο πολύ. Πες μου λοιπόν. Πες μου. Μη μ' αφήνεις να παιδεύομαι αν μ' αγαπάς. Ναι, πατέρα, θα στα πω όλα. Μα όχι τώρα. Μα γιατί, παιδί μου? Τώρα είμαστε μόνοι. Κάνε μου τη χάρη. Άσε με απόψε να συμμαζέψω το μυαλό μου. Είμαι δυστυχισμένη. Πολύ δυστυχισμένη. Θα μ' αφήσεις με αυτή την αγωνία? Συγχώρα με, πατέρα. Είμαι σαστισμένη, δεν ξέρω τι λέω. Θα στα πω όλα, πρέπει να στα πω. Μα αύριο. Καλά, παιδί. Όπως θέλεις. Πού πας, πατέρα? Σας διατριγάστε, κύριε Προστάμενη. Με ζητήσατε. Ναι. Πληροφορούμε ότι τον τελευταίο καιρό δεν είστε τακτικός όπως πρώτα. Γι' αυτό σας κάλεσα. Με συγχωρείτε, κύριε Προστάμενη. Μου τύχε κάτι οικογενειακό. Πήγα να χάσω την κόρη μου. Γι' αυτό λίγες μέρες αμέλησα. Δυνατόν όμως αυτή η δικαιολογημένη αμέλειά σας να έδωσε λαβήνεις παρεξηγήσεις? Δυστυχώς η τιμιότης μου ανήκει στο παρελθόν. Α, πώς? Σεις? Έπρεπε να γλιτώσω το κορίτσι μου από το χάρο. Αυτός είναι ο λόγος. Τότε θα συλληφθεί το αμέσως. Ξέρω. Όλα σε αυτόν τον κόσμο είναι μια απόφαση. Εγώ την πήρα. Είμαι τελειωτικά χαμένος. Λοιπόν, βλέπετε πως τα έχει την ανάγκη μας. Για να σώσει τον πατέρα της, θα έρθει παρακαλώντας. Θαυμάζω το πως την τύλιξες. Μόνο αυτό το γράμμα δεν μ' άρεσε. Δεν γινόταν αλλιώς. Το σκέφτηκα. Μα αφού πάλι θα τον σώσουμε εμείς, είναι σαν να μην έγινε τίποτα. Και αν δεν δεχθεί η Τούλα? Τότε. Μα δεν γίνεται. Πάει πια. Το ροδάκινο γούρμασε και θα πέσει από το δέντρο. Άρχισα να τη λυπάμαι, ξέρεις. Άσχημα έμπλεξε. Αν φανεί έξυπνη, θα έχει το καλύτερο μπλέξιμο της ζωής της. Αν και της άξιζε να είναι νοικοκυρά και όχι ερωμένη. Τι θέλεις να πεις? Δεν ξέρετε τι κορίτσι είναι και τι ψυχή έχει. Κυρία Κατίνα μου, σε παρακαλώ, αν έρθει ο θείος ή ο Γιάνγκος, πες ότι πάω στη Μοντίστρα για τον Ιφικό. Δεν θα αργήσω καθόλου. Μπράβο, η ώρα η καλή. Μείνε ήσυχη. Να, θα αφήσω και το παράθυρο ανοιχτό να βλέπω. Τούλα, μόνη είσαι, παιδί μου? Ναι, λείπουν όλοι. Δεν έρθεις να τα πούμε λίγο? Αργότερα, τώρα περιμένω τον πατέρα, όπου να είναι θα έρθει. Έλα να σου πω μια στιγμή. Λοιπόν. Χάθηκες τούτες τις μέρες. Τι γίνηκες? Τρεχάματα και σκοτούρες. Και τώρα ησύχασες? Τώρα του πήρα απόφαση. Όμως μισή. Παράξενος είσαι σήμερα. Τι απόφαση πήρες? Το μάτι μαζωμένα. Κάτι μεγάλη τράβηξη έχεις σήμερα. Πολύ φασαρία γίνεται εδώ μέσα. Δεν πάμε να συνεχίσουμε στην αυλή μου. Καλά είναι και εδώ, βρε αδερφέ. Εδώ δεν μπορώ να πούμε ούτε μια κουβέντα. Πάμε. Και δεν πάμε σαν θέλεις. Μικρέ, Φεύγετε από τώρα. στείλε μας μισή ωρτά στο σπίτι. Καλύτερα στείλε μας μία. Να μην σε φωνάζουμε όλη την ώρα. Πρέπει να τον δεις. Για σένα τα χαρίζει. Μα για μένα και έπειτα δεν μπορώ να τα ζητήσω ούτε και από τον πατέρα σου. Όχι, όχι από τον πατέρα, δεν πρέπει να μάθει. Μάθει δεν μάθει, δεν βγαίνει τίποτα. Έτσι που έχει μπλέξει τώρα, Τι θέλεις να πεις? δεν ξέρεις. Τι να ξέρω, εξήγησέ μου.
Έλα μέσα, είναι πολύ σοβαρό. Καλά, θα έρθω. Εγώ σε αφήνω τώρα, γιατί έχω αφήσει μέσα την κυρία μόνη. Μην αργήσεις. Ωραία τώρα. Φέρε μας κανένα μεζέ και 2 ποτηράκια. Ναι, πατέρα, θα σε φροντίσω. Να μου ζήσεις, κορούλα μου. Σπουδαία κοπέλα η Τούλα. Χαρά στον που θα την πάρει. Όχι πως είναι κόρη μου, αλλά είναι ένα κομμάτι μάλωμα. Άντε, να ζήσουμε να τα πιούμε και στο γάμο της. Το εύχομαι για σένα. Για μένα δεν το πιστεύω. Τι είναι αυτά που λες? Τα αποφάσισα πια. Και έτσι δεν με πειράζει. Ας πιούμε σήμερα για το γάμο της και ο Θεός να δώσει να είναι ευτυχισμένη. Εσπέρα. Λέγα Καστράφη είναι καλά. Είπαμε να τα πιούμε εδώ απόψε. Έχει πιο ησυχία. Γεια σας. Έλα Γιάνκο. Ξέρετε, έχω μια δουλειά. Αν καλά λέει ο Αντώνης ότι περηφανεύτηκες τώρα τελευταία. Και ποιος μπορεί να αρνηθεί στον καλό τον κύριο Αντώνη? Θα κάτσεις λοιπόν. Θα κάτσω, αλλά για λίγο. Πάει στην υγεία σας. Και έρχομαι γρήγορα στα Στέφανα. Γεια σας. Εβίβα. Τι διάλο, δεν μου λες και στις Τούλας. Ας πιούμε πρώτα στην υγειά της. Στην υγειά της. Έλα κάτσε κοντά μας κι εσύ. Βλέπεις πήρουμε στην υγειά σου μόνοι μας. Δεν μπορώ πατέρα, έχω δουλειά. Τούλα, τι γίνηκες? Η κυρία δεν μπορεί να περιμένει άλλο. Έρχομαι κυρία Κατίνα, έρχομαι αμέσως. Να μου ζήσεις κύριε Αντώνη. Και εσείς να ζήσετε. Και στις προκοπές της κόρης σου. Ευχαριστώ. Ήμουν αβέβαιη ότι στο τέλος θα σκεφτόσουν σωστά. Δεν ξέρω πια τι είναι για το καλό μου. Μα μου φαίνεται πως δεν έχω τι να διαλέξω. Δόξα σε ο Θεός που το κατάλαβες. Έτσι γλιτώνεις και εσύ από τη μιζέρια και ο πατέρας από την ατιμία. Άσε μας μόνος, κυρία Κατίνα. Κάθισε, Τούλα. Τι θα λέτε για μένα κύριε Γιαβρούση? Δεν λέω τίποτα, Τούλα. Γι' αυτό σε παρακαλώ ξέχασε τα λόγια της και πες μου τι σου χρειάζεται. Δεν ξέρω. Καλά. Πάρε αυτά τώρα και αν χρειαστείς κι άλλα. Δεν μπορώ να τα πάρω έτσι. Γιατί δεν ξέρω αν θα μπορέσω ποτέ να σας τα επιστρέψω. Δεν τα θέλω αν δεν μπορείς. Θέλω μόνο να σε βοηθήσω. Δεν έχω κανένα στον κόσμο. Ούτε γυναίκα, ούτε αδερφή. Και σε συμπάθησα. Αυτό είναι. Δέχεσαι τη συμπάθειά μου. Για αυτή τη συμπάθεια αγωνιζόταν η κυρία Κατίνα. Ξέχαστα αυτά που σου είπε. Εγώ δεν ζητάω τίποτα. Την άφησα μόνο για να μου δώσει την ευκαιρία να σου μιλήσω. Έχω να σου προτείνω κάτι. Τι είναι τούτα πάλι? Πού μου τους μάζεψες αυτούς? Περασμένα ξεχασμένα τα παλιά κύριε Αντώνενα και καλή καρδιά. Άντε στην υγεία σου. Δεν ζητάς τα μούτρα σου πάλι ως πιασιδού που θα με βάλει στο σώμα σου. Εμένα θα πεις έτσι μόλι παλιοκαθήκα. Δες τα καλά σου. Άσε με σου λέω. Μεγάλη τη στιγμή που της μιλάω. Μόλι ποιος την έκατε την τιμή για να τη βρεις εσύ. Βέβαια την τιμή την έχει η κόρη σου που την προξενεύει κύριε Κατίνα. Εύα, πάψε. Θα στην ξεριζώσω τη γλώσσα πάλι πόρνη. Πόρνη είσαι εσύ και η κόρη σου. Πάψε είπα, δεν ξέρεις τι... Για να τη βρεις εσύ. Βέβαια την τιμή την έχει η κόρη σου που την προξενεύει κύριε Κατίνα. Εύα, πάψε. Θα στην ξεριζώσω τη γλώσσα πάλι πόρνη. Πόρνη είσαι εσύ και η κόρη σου. Πάψε είπα, δεν ξέρεις τι λες. Εγώ? Ή αυτός δεν ξέρει τι του φτιάχνουν. Αυτοί και οι άλλοι προκομμένοι. Αφήστε με να της κόψω τη γλώσσα. Τι με τραβάς εσύ? Επειδή θέλουν να σε μπλέξουν και δεν τους πέρασε. Εγώ της τον πήρα, τα ακούς? Τον είχε αγαπητικό και της τον πήρα. Ρώμα, θα στα βγάλω τα παλιά. Θα στα ξεχωρίσω. Έλα σου κάνω πνεύμα μου. Πατέρα,
μένεις εδώ μόνης με αυτόν? Τίποτα, πατέρα, θα σου πω. Πάρε πίσω τα λεφτά σου. Όσο ζω η κόρη μου δεν πουλιέται. Σε ειδοποιώ, κύριε Αντώνη, πως δεν έχω όρεξη για φασαρίες και ρετζιλικές σπίτι μου. Φύγεται η υπόλοιψή σου. Εκπαυλίστρια. Πώς το έμπλεξες μόνο το κορίτσι μου? Γιατί? Ήθελε δανεικά για να γλιτώσει εσένα από τη φυλακή και να μου πληρώσει αυτά που της δάνεισα για να κρύψει τις ατιμίες της με τον Γιάννη. Κύριε Κατίνα. Α, Ελεηνή. Ώστε έτσι λοιπόν. Γι' αυτό δεν ήθελες να μου μιλήσεις? Πατέρα, ησύχασε. Αφού σου έδωσα το λόγο μου να στα πω όλα. Τι να μου πεις πια? Τι άλλο να μου πεις? Κι εγώ καθόμουν και έπινα μαζί του. Αυτός φταίει για όλα. Αυτός. Τι έχεις, πατέρα? Άψε με. Πού είναι αυτός? Έλα εδώ εσύ. Πού πας? Τι θέλεις από μένα, κύριε Αντώνη? Πριν λείψω θέλω να τακτοποιήσω το κορίτσι μου. Αυτές οι δουλειές δεν γίνονται με το ζόρι. Τους τίμιους είναι. Μα στους άτιμους. Νιώθω καλά γιατί είμαι αποφασισμένος για όλα. Μα αφού είναι άτιμος, τι να τον κάνεις? Θα ρίξεις πως το χρειάστηκε? Μήπως εσύ νομίζεις ότι πέτυχες το κελεπούρι? Αν δεν ήταν να κρύψεις τις μπομπές σου. Και εσύ τι θες να κάνεις? Παλιάνθρωπε! Μίλησε το Θεό, ησύχασε, Αντώνη! Πήγες και από τη μέση. Πήγε από κοντά μου. Εσύ θες. Τα ξέρεις όλα και μου τα κρύβες. Αφήστε με. Πατέρα, τι πας να κάνεις? Αφήστε με, Αντώνη. Μην, πατέρα, σε παρακαλώ, σε οικετεύω. Μην το κάνεις αυτό για μένα. Δεν τα αξίζω. Είναι μια χαμένη. Εσύ μια χαμένη. Και εγώ τι είμαι τώρα? Γιατί, παιδί μου, δεν μου μίλαγες νωρίτερα? Σε ντρεπόμουν, πατέρα. Ντρεπόμουν να σε αντικρίσω τόσο καιρό. Είχα αποφασίσει να σκοτωθώ. Όχι, όχι. Αυτό ποτέ. Δεν είναι μόνο δική σου η ζωή. Είναι και δική μου. Είσαι η ψυχή μου. Πατέρα, δεν τα αξίζω να με αγαπάς ακόμα. Κι όμως μου φαίνεται πως τώρα σε αγαπώ πιο πολύ. Και τώρα που πέσα τόσο χαμηλά? Ναι. Γιατί ίσως φταίω εγώ για όλα. Όχι, πατέρα, εγώ φταίω. Μα το πήρα πια απόφαση. Όπως θυσιάστηκες εσύ για μένα, τώρα χρωστάω εγώ να σε βοηθήσω. Και έτσι νομίζεις πως θα κερδίσω την τιμή μου? Ναι. Αυτή είναι η σωστότερη λύση. Είναι άδικο στα γεράματά σου να τιμαστείς εσύ που έχουν να λένε για την τιμιότητά σου. Για μένα τελείωσε πια. Δεν μπορεί να μου κάνει άλλο χειρότερο η μοίρα. Μπορεί όμως να αλλάξει και να σε αφήσει να ζήσεις ήσυχος τα χρόνια που σου μένουν ακόμα. Δέξου λοιπόν. Άφησε με να πληρώσω το χρέος σου και να σου πουλήσω την κόρη μου. Όχι. Χωρίς κανένα όρο. Μόνο γιατί ταξίζετε και εσύ και η Τούλα. Και μετά, χωρίς καμιά υποχρέωση, αν θέλει η Τούλα, της δίνω το όνομά μου. Δηλαδή? Πριν λίγο τα είχαμε συμφωνήσει. Θα ερχόμουν να στη ζητήσω. Το κάνει για να με γλιτώσει από τη φυλακή. Όχι, πατέρα, μην το πάρεις έτσι. Βέβαια δεν είναι έρωτας. Μα είναι ο μόνος άνθρωπος που μου φέρθηκε ευγενικά. Εκτός από σένα. Δεν είμαι νέος, κύριε Αντώνη, για να γελιέμαι. Στη ζητάω γιατί είμαι βέβαιος πως θα με κάνει ευτυχισμένο. Και εγώ σου δίνω το λόγο μου πως θα κάνω ό,τι μπορώ για να της χαρίσω την ευτυχία που της αξίζει. Αν θέλει η Τούλα μου, εγώ δεν έχω αντίρρηση. Αυτό που με κρατάει στη ζωή είναι να τη δώσω σε καλά χέρια. Ναι, πατέρα. Μα θέλω και την ευχή σου. Αφού ξέρεις πως αυτή την έχεις πάντα από μένα. Σε ευχαριστώ, Θεέ μου, που με αξίωσες να φτάσω σε αυτή την ώρα.